Σύμφωνα με το άρθρο 14 της Συνθήκης Ειρήνης των Παρισίων, που υπογράφτηκε στις 10 Φεβρουαρίου του 1947, η Ιταλία παραχώρησε στην Ελλάδα την κυριαρχία των Δωδεκανήσων καθώς και των παρακείμενων αυτών νήσων. Επίσης, σύμφωνα με τη Συνθήκη της Λοζάνης, παραχωρήθηκαν στην Τουρκία ελληνικά εδάφη της Μικράς Ασίας και τα νησιά Ήμβρος, Τένεδος και Λαγούσες. Με αυτές τις δύο συνθήκες, η περιοχή των Ιμίων αποτελεί ελληνική κυριαρχία πέρα από κάθε αμφισβήτηση. Οι εχθροί όμως καραδοκούν και αναζητούν εφιάλτες στο εσωτερικό της χώρας προκειμένου να πετύχουν τα σχέδιά τους και να συρρικνώσουν την πατρίδα μας. «31 Ιανουαρίου του 1996, στα γεγονότα των Ιμίων χάθηκαν Έλληνες στρατιώτες. Ώρα 12η. Συγκαλείται σύσκεψη στο γραφείο του Πρωθυπουργού. Ο Υπουργός Εξωτερικών, Θεόδωρος Πάγκαλος, φτάνει καθυστερημένα, επειδή παίρνει μέρος στην τηλεοπτική εκπομπή του Μέγκα. Ώρα 1:40. Στο ΓΕΘΑ καταφτάνουν πληροφορίες ότι οι Τούρκοι κομμάντος αποβιβάζονται στη Μικρή Ήμια. Ώρα 4:30. Ελικόπτερο του ελληνικού πολεμικού ναυτικού απονιώνεται από τη φρεγάτα Ναβαρίνο. Ώρα 4:50. Το πλήρωμα του ελικοπτέρου αναφέρει ότι εντόπισε περί τους 10 Τούρκους κομμάντος με τη σημαία τους και δίνεται εντολή να επιστρέψει στη βάση του. Το ελικόπτερο χάνεται από τα ραντάρ. Αργότερα θα ανασυρθούν νεκρά και τα 3 μέλη του πληρώματος. Ο υποπλοίαρχος Χριστόδουλος Καραθανάσης, ο υποπλοίαρχος Παναγιώτης Βλαχάκος και ο αρχικελευστής Έκτορας Γιαλοψός. Η Χρυσή Αυγή δεν ξέχασε ποτέ τα γεγονότα και τη θυσία των Ελλήνων στρατιωτών. Γι' αυτό και τους τιμά κάθε χρόνο όπως αρμόζει. Θέλω να ευχαριστήσω την κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών για την πρωτοβουλία και την βοήθειά τους. Όχι, λοιπόν, μέσα από αυτό το ίδιο το κτίριο, 17 χρόνια μετά, εμείς οι Χρυσαυγίτες και οι Χρυσαυγίτησες του λέμε, δεν ευχαριστούμε τους Αμερικάνους. Αρχηγέ, εκ μέρους όλων των εθνικιστών του Εθνικού Λαϊκού Μετώπου, σου αποδίδουμε αυτήν την πλακέτα εις ένδειξη ελάχιστης εκτίμησης για τους αγώνες, τις προσωπικές θυσίες και όσα έκανες όλα αυτά τα χρόνια για να υπάρξει ένα δυνατό εθνικιστικό κίνημα. Σε ευχαριστούμε, να είσαι πάντα καλά. Αίμα, τιμή, Χρυσή Αυγή! Συναγωνιστές και συναγωνίστριες, πρώτα απ' όλα ένα μεγάλο χαίρε, ένα μεγάλο έβγε σε όλες τις Ελληνίδες και τους Έλληνες εθνικιστές που βρίσκεστε εδώ. Ζήτω σε εσάς, ζήτω, έβγε! Ήταν Ιούλιος του 1974 και εγώ ετών 16 στα 17 έξω από την Αγγλική Πρεσβεία. Ήταν η πρώτη σύλληψή μου σε εκδήλωση διαμαρτυρίας και θυμάμαι ακόμα τα τραγούδια. Την ημέρα καρτερούμε που καράβια ελληνικά στα κρογιάλια δεν αρθούνε να μας φέρουν λευτεριά.
Πρέπει να τονίσω και να ξεκαθαρίσω πως τη συγκέντρωση αυτή 16 συναπτά έτη την κάναμε μέσα σε βροχή, σε χιονόνερο, σε παγετό και δεν είχαμε σκοπό πολιτικό. Έτσι και σήμερα αυτή η συγκέντρωση τιμής και μνήμης δεν έχει να κάνει ούτε με ψήφους, ούτε με κάλπες, ούτε με κόμματα. Είναι ένας όρκος, είναι ένας όρκος εθνικός όλων των Ελλήνων. Και φωνάζαμε για τη μεγάλη προδοσία των ημείων. Θυμάμαι χαρακτηριστικά έναν μεγαλοσχήμωνα τότε υπουργό του Πασόκ που πέρασε με τη θωρακισμένη λιμουζίνα του και με ισχυρή αστυνομική προστασία μας έκανε μια άσεμνη χειρονομία και είπε φασίστες, έτσι περιφρονητικά. Λοιπόν, να είμαστε εδώ σήμερα, πολλές χιλιάδες, δεκάδες χιλιάδες και αυτός στα αζήτητα. Και βλέπαμε το στόλο μας να φεύγει και σε όλες τις στρατιωτικές μονάδες παντού τα λεβεντόπεδα του έθνους ήταν έτοιμα με το δάκτυλο στη σκανδάλη να πολεμήσουν και θα νικούσαμε εκείνη τη βραδιά αν δεν μας πρότειναν. Το έθνος ήταν έτοιμο να πολεμήσει, πόσο μάλλον που δεν υπήρξε μόνο αμφισβήτηση της εθνικής μας κυριαρχίας, αλλά τα ξημερώματα εκείνα τα θλιβερά εκείνης της τραγικής ημέρες του Γενάρη ένα ελικόπτερό μας κατερρίφθη και 3 γενναίοι αξιωματικοί έπεσαν νεκροί. Και τι είπε τότε ο ευρισκόμενος σήμερα στα αζήτητα της πολιτικής υπουργός Αρσένης? Είπε ότι έπαθαν βέρτιγκο. Δεν ήταν ένα βέρτιγκο, ήταν μια δολοφονία. Ήταν μια εκτέλεση 3 ηρώων, 3 Ελλήνων αξιωματικών. Ήταν Γενάρης του 1996, όταν από κυρίαρχο εθνικό έδαφος, από μια ελληνική βραχονησίδα υπεστάλλει η σημαία μας. Και όταν υποστέλλεται η σημαία από εθνικά κυρίαρχο έδαφος, αυτό με μία μόνο λέξη αποκαλείται: προδοσία, που δώσαμε όρκο ότι δεν θα ξεχάσουμε ποτέ εκείνη τη νύχτα και θα τη θυμίζουμε κάθε χρόνο, όπως και σήμερα, συναγωνιστές και συναγωνίστριες. Προδοσία, υποχώρηση και η δίθεν ελληνοτουρκική φιλία. Και κυβερνήσεις του Πασόκ και κυβερνήσεις της Νέας Δημοκρατίας. Και τι έκαναν? Δεν έκαναν τίποτε. Άφησαν την τουρκική προπαγάνδα να οριάζει στη Θράκη, άφησαν το Αιγαίο μας να γίνεται όλο και περισσότερο γκρίζο. Και αλίμονο, έκαναν και κάτι άλλους. Εκτός από την κατεχόμενη Αμόχωστο, έχουμε και κατεχόμενα Πατήσια, Κυψέλη, Άγιο Παντελεήμονα, από τα εκατομμύρια τους λαθρομετανάστες μουσουλμάνοι οι περισσότεροι που ήρθαν σε αυτόν εδώ τον τόπο χωρίς να μας ρωτήσουν. Εμείς θα αγωνιστούμε για μια πατρίδα ελεύθερη, εθνικιστική και δεν μπορούν να μας σταματήσουν όσες απαγορεύσεις και να αποφασίσουν. Το ποτάμι ξεκίνησε! Το ποτάμι ξεκίνησε πλέον! Δεν γυρίζει πίσω! Ας το πάρουν απόφαση! Ας βρουν όσοι είναι ένοχοι τρύπα για να κρυφτούνε! Η ώρα της δικαίωσης έρχεται! Πλησιάζει! Δεν τα είχαν λογαριάσει καλά τα πράγματα. Καλά δουλέψανε το πράγμα. Και από τις γκρίζες ζώνες μας στάσαν στο μνημόνιο και στην εκχώρηση της εθνικής κυριαρχίας. Όμως κάτι τους ξέφυγε. Κάτι που σήμερα είναι εδώ και σε ολόκληρη την Ελλάδα, από τον Εύρο μέχρι την Κύπρο και την Κρήτη. Η Χρυσή Αυγή, οι εθνικιστές που θα αντισταθούν, ας το γνωρίζουν και ανησυχούν. Κάνουμε ένα προσκλητήριο νεκρών και έτσι τελειώνει η εκδήλωση αυτή. Ψηλά τις σημαίες λοιπόν. Ας ανάψουν οι δάδες. Και ας ανάψουν οι δάδες για τις ψυχές των 3 γενναίων, αλλά και όσων Ελλήνων ξεχωριστών έπεσαν στα πεδία της τιμής. Και ας κάνουμε σαν να βρισκόμαστε σε στρατόνα ένα
προσκλητήριο νεκρών. Προσοχή! Ψηλά οι σημαίες! Αντιπλοίαρχος Χριστόδουλος Καραθανάσης. Θάνατος! Αντιπλοίαρχος Παναγιώτης Βλακάκος. Αθάνατος! Σημεοφόρος Έκτορας Γαλαψός. Αθάνατος! Ζήτω η Ιωνία Ελλάς! Ζήτω! Είτε παιδες Ελλήνων.
Άλλαξε τα σχέδια, μπείτε φραγμός σ' αυτούς που πουλάν την πατρίδα. Στην Κύπρο, στον Πόντο, στην πόλη ξανά, απόγονοι του Μαραθώνα. Είναι η θυσία ντροπής πλαγιά, είναι μπροστά στον αγώνα. Εμπρός αετή, εμπρός δυνατή, Χρυσή Αυγή ξημερώνει. Μεγάλη Ελλάδα, καρδιά και ψυχή, που όλα τα στήθη ενώνει. Εμπρός αετή, εμπρός δυνατή, Χρυσή Αυγή ξημερώνει.